Γεια σας παιδιά, στο σημερινό μας βιντεάκι θα ξανακάνω αφιέρωση στην Daphne Wanted To και στην Kid Love 4545 γιατί πιστεύω ότι αυτές που είχα κάνει βασικά δεν μου άρεσαν καθόλου, οπότε τις ξανακάνω. Λοιπόν, πάμε πρώτα απ' όλα στην σουίτα της Kate Love 4545. Και ας κάνω μια αφιέρωση τώρα. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ το όνομα, είναι 60 level και είναι royalty. Έχει γίνει μέλος από το 2011 και είναι πάρα πολύ όμορφη κουκλά, ειλικρινά. Λοιπόν, έχει φορεί αυτή την πλούζα καταρχάς από τον Έλλη με $14 και αυτή την πλούζα από τα Basics με 36 coins. Μετά από κάτω φορεί αυτό το παντελόνι από τα Bunny Pop, το οποίο τώρα έχει γίνει σπάνιο λογικά, οπότε μην ψάξετε στα μαγαζιά. Αυτές οι πλατφόρμες που είναι σπάνιες. Και αυτό είναι το στυλ της γενικώς. Τώρα ας επισκεπτούμε μερικές από τις σουίτες της. Τι γίνεται, ωραία. Ας πάμε, μπλα μπλα μπλα, beach villa. Καταπληκτική. 5 αστεράκια. Τέλεια, πραγματικά. Πάμε και στο penthouse να δω τι έχει από εκεί και πώς το έχει διακοσμήσει. Vote for me, αυτό είναι για Mr. Little World. Πολύ ωραία και εδώ, το έχω βάλει εντελώς στραβά. Οκ. Δεν τα έχει διακοσμήσει, βλέπω με πολύ ακριβά πράγματα. Έχει πάρει πράγματα τα οποία είναι ωραία και τα έχει διακοσμήσει με το δικό της τρόπο. Και αυτό είναι που κάνει το κλικ, το κάτι ιδιαίτερο. Αυτό είναι το κάτι ιδιαίτερο στις σουίτες της. Λοιπόν, να ωραία. Τώρα πάμε στην Daphne Wanted To. Μισό. Τι γίνεται, οκ. Ωραία. Λοιπόν. Κολλάει, συγγνώμη. Λοιπόν, Daphne Wanted To. Έτσι νομίζω γράφεται. Δεν θυμάμαι και πολύ καλά. Ναι, νάτι. Είναι αυτή εδώ πέρα η κουκλά, Daphne Wanted To, 40 level και November. Αν αυτό δεν πειράζει, 4 δώρα. Λοιπόν, ας αρχίσουμε από τα πούσια της. Είναι από το Original Future με 53 coins. Το παντελόνι της είναι από το shorts, βασικά είναι από το Priviera με $13. Να δω αν είναι σπάνιο. Όχι, δεν είναι, μπορείτε να το αγοράσετε αν σας αρέσει. Λοιπόν, αυτό εδώ από το 9 to... μισό να δω. 9 to 5 και τέτοιο, ναι. Και το χρησιμοποιώ στο τζακετάκι.
και φοράει αυτή την μπλούζα από το Original Future με $11. Λοιπόν, αυτό είναι το στυλ της. Πάρα πολύ ωραίο. Ας δούμε και την άλλη τη σουίτα. Είναι κλειδωμένη. Ωραία, λοιπόν, φτιάσαμε τις διαφυρώσεις μας από την Daphne Wanted to και το Love 45-45. Ας κάνουμε και άλλη μία στην Star Melta 2, γιατί τις είχα κάνει μία και για να πω την αλήθεια δεν μου πολύ άρεσε και πολύ. Οπότε, ναι, θα τις ξανακάνουμε και θα μπει στο προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει. Λοιπόν, Star Melta 2. Είναι αυτή εδώ η κούκλα, 17 level και member. Θέλω να δω από το 2012, wow, έχει 3 χρόνια. Λοιπόν, πάρε 5 αστράκια, μετά θα γυρίσω πάλι στη Daphne Wanted to να τις βάλω κι άλλα. Λοιπόν, ας τη μεγαλώσουμε λίγο τη κούκλα της. Φοράει αυτή εδώ πέρα από το Fallen Angel με $10 και από παπούτσια φοράει αυτή εδώ πέρα από το Voil με 40 coins. Λοιπόν, αυτό είναι το στυλ της. Ας δούμε και την άλλη τη σουίτα. Κάτσε να δω αυτή τώρα εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, μόνο να βάζει λίγα πραγματάκια εδώ πέρα που αποθηκεύει ή να αποθηκεύει σε άλλο σημείο. Λοιπόν, πάμε σε αυτή εδώ πέρα την σουίτα. Πολύ ωραία κουζίνα. Και πάμε σε άλλες 2 σουίτες της. Τέλειο. Πάμε και σε αυτήν εδώ πέρα που έχει 15 αντικείμενα, ναι. Home sweet home. Τέλειο. Λοιπόν, αυτή είναι η Star Melta 2. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να μην σας κούρασε ειλικρινά. Αν θέλετε κάποια συμβουλή ή μόδαση ομορφιάση και τα δύο, μπορείτε να το γράψετε στα comment αυτού εδώ του βίντεο. Ή πολύ πιο απλά να το γράψετε εδώ πέρα στο guestbook μου. Λοιπόν, έχω εδώ πέρα το κανάλι μου, Star Mary Stardoll. Και ναι. Γεια σας, θα λέμε στο επόμενο βίντεο.